Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα έχουμε να βάψουμε ένα καπάκι, η οποία έχει γίνει προεργασία, έχει περαστεί κάποιες πέρλες, γι' αυτό φαίνεται έτσι πρασινοπό. Έχει περαστεί πέρλα, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, πείτε μου και στα σχόλια αν φαίνεται η πέρλα. Αν φαίνεται που κάνει πράσινο και καφέ χρυσό, κάτι τέτοιο κάνει. Και θα το περάσουμε χρώμα. Λέω να το κάνω άσπρο. Έχω βάλει το αεροθερμό. Γεια σου ρε κουμπάρα. Φωνάξτε ο κορίτσι μου να δει τον να βάφει, να μαθαίνει. Βάλουμε και τα γαντάκια μας. Κάντε καμία κοινοποίηση. Αν γουστάρετε να ανέβει λίγο το live. Λοιπόν, το τελευταίο καπάκι που έφτιαξα και δεν το έχω τελειώσει κιόλας είναι αυτό εδώ. Δεν ξέρω πώς σας φαίνεται. Και τώρα το Porsche θα γίνει άσπρο πέρλα. Ό,τι θέλετε να... Λοιπόν, θα βάψω ένα καπάκι Lexan για ένα drift αυτοκίνητο. Τελικά το φθηνόμενο. Έχω περάσει, όπως είπα στην αρχή του βίντεο, πέρλες. Γι' αυτό κάνει και φαίνεται έτσι στην κάμερα πράσινο, χρυσό, κάνει διαφορά. Και θα το βάψω άσπρο. Κάπως έτσι θα βγει, η πέρλα βέβαια δεν φαίνεται. Φαντάσου σου φαίνεται ωραίο και ακόμα απ' έξω είναι ματ. Δεν έχει βγει μεμβράνη, έχει μία μεμβράνη απ' έξω που με το που τη βγάλεις είναι γυαλιστερό. Αν μπεις μέσα στο προφίλ θα δεις και άλλα καπάκια και ένα που έφτιαξα τώρα πρόσφατα, ένα Lamborghini, το οποίο είναι εδώ. Και αυτό έχει πέρλες. Γενικά άμα μπεις μέσα στο προφίλ θα δεις και άλλα που έχω φτιάξει. Λοιπόν, κάνουμε προεργασία, να κολλήσουμε λίγο το σπρέι και να ξεκινήσουμε το βάψιμο. Άμα δεις φαίνεται κάνει πράσινο μέσα και χρυσό και ακόμα δεν έχει πέσει η πέτλα, το χρώμα το βασικό.
Λοιπόν, αυτό που φτιάξα ναι, εγώ το έφτιαξα. Αυτό είναι το πιο πρόσφατο, το οποίο δεν έχω προλάβει να το κάνω ακόμα βίντεο. Το έφτιαξα μαζί με το γιο μου αυτό. Θέλει πολλή δουλειά, θέλει αεροτομές, θέλει καθρέφτες, έχει δουλίτσα ακόμα. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε το πρώτο χέρι χρώμα. Λοιπόν, μισό λεπτό να βάλουμε μία μάσκα, γιατί δεν γίνεται χωρίς μάσκα. 1 λεπτό. Μισό λεπτό, επανέρχομαι. Λοιπόν, βάζω τη μάσκα και ξεκινάμε το βάψιμο. 1 λεπτό, παιδιά. Τα χρώματα αυτά είναι καλό να μην τα αναπνέω. Το συγκεκριμένο, φίλε μου, δεν το πουλάω. Το φτιάχνω για μένα. Αλλά γενικά βάφω καπάκια. Ένα λεπτό, γιατί έχει μπερδευτεί. Δεν ξέρω αν μ' ακούς τώρα. Δεν έχω κάποιο αγαπημένο. Το καθένα είναι ξεχωριστό. Το καθένα έχει άλλη δουλειά. Έχω μέσα στα βίντεο ένα Starlet, νομίζω. Αυτό ήταν από τα αγαπημένα μου. Πείτε μου λίγο αν μ' ακούτε. Με ακούτε? Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε το βάψιμο. Να βάλουμε και το ανεμιστήρα, μην πεθάνουμε. Αυτό να θυμιάσει. Λοιπόν, έπεσε το πρώτο χέρι. Δεν πολύ φαίνεται. Θα το αφήσουμε να στεγνώσει και θα βάψουμε τους προφυλακτήρες. Λοιπόν, έχω πάρει κάτι για το σπρέι να το δοκιμάσουμε.
Και να δούμε, θα δουλέψει. Και το κάνει σαν να είναι πιστόλι. Λοιπόν, βολεύει, δεν είναι άσχημο. Λοιπόν, αυτό εδώ έχει κάτι γρατζουνιές, αν φαίνονται στην κάμερα. Δεν ξέρω αν θα τις καλύψει το χρώμα. Παιδιά, αν δεν είχα τη μάσκα, γεια σου ρε Γιώργα ρε. Αν δεν είχα τη μάσκα θα είχα πεθάνει από τις Αθηνιάς, παιδιά. Λοιπόν, θα περιμένουμε λίγο. Γεια σου ρε Γιάννα ρε. Παιδιά, ένα λεπτό γιατί δεν προλαβαίνω. Να είσαι καλά Δημήτρη, να είσαι καλά. Σε νιάρω τα πάντα φίλε μου. Τα πάντα, ό,τι άμα δεις πίσω. Γιάννη, άμα βάλω και γυαλιά δεν θα βλέπω την τύφλα μου. Λοιπόν, φίλε Γιώργο που με ρώτησες για τη φόρμουλα. Αυτό είναι ένα 5. Αυτά εδώ είναι ένα 24 drift. Αυτό είναι crawler. Ένα 10. Αυτό είναι ένα σασί που το έχω φτιάξει εγώ μόνος μου. Εδώ κάτω έχω ένα Max Traxxas και άλλο ένα εδώ. Και εδώ ένα ντριφτάκι το οποίο σενιάρω τώρα το καπάκι που έχω φτιάξει τώρα τελευταία και δεν το έχω. Η Lamborghini Γιάννη, δες και το βίντεο, έχει βγει πολύ καλή. Έχει και την περλίτσα της και αυτή, την πράσινη. Βενζινοκίνητο είναι μόνο αυτό και είναι βενζίνη αμόλυβδη. Είναι αμόλυβδη 31 κυβικά. Όχι φίλε μου, δεν τα πουλάω, είναι η συλλογή μου. Έχω και ένα σκαφάκι εδώ. Τώρα τι να σου πω, δεν ξέρω πόσα άλογα είναι. Όχι Γιάννη, αμόλυβδη είναι. Αμόλυβδη με λάδι. Είναι δίχρονα 31 κυβικά. 1/5 κλίμακα. Είναι μεγάλο. Ρε, τόσο μας κοροϊδεύεις εσύ, τι να πουλάω. Καλησπέρα. Ναι, πού να το δεις να παίζει κιόλας, τι να πάθεις.
Ένα καπάκι εννοείς? Μπίλι Γιόλο, δεν κατάλαβα τι εννοείς, πόσο κοστίζει να φτιάξω, τι? Άμα μπείτε μέσα στο προφίλ, πρέπει να πάρεις το αυτοκίνητο να κινείται, το οποίο ή θα το πάρεις σε kit και θα κάτσω να το ομολογήσουμε, ή θα το πάρεις έτοιμο συναρμολογημένο. Και μετά από πάνω παίρνεις ένα καπάκι που γουστάρεις και το φτιάχνουμε, το βάφουμε. Βάφουμε, βάζουμε στολίδια, intercooler και τέτοια. Εγώ φτιάχνω και δικά μου πραγματάκια, θα σας δείξω. Λοιπόν, μισό λεπτό να βρω την κάμερα πως γυρίζει. Αλλαγή κάμερα, ωραία. Λοιπόν, αυτά τα φτιάχνω εγώ. Είναι καλούπια δικά μου, σιλικόνης, και τα φτιάχνω εγώ. Με ρητίνη. Φιλτράκια που πάνω έχουν ανάγλυφο μέχρι και το KN, αν βλέπετε, και άλλα φιλτράκια, ψυγεία λαδιού, ανεμιστηράκια, intercooler με ανεμιστηράκια, μέχρι και αυτά εδώ για ρημούλκηση και καλά, εξατμίσεις, καθρέφτες. Μισό λεπτό. Αυτά τα φτιάχνω μόνος μου. Ευχαριστώ Γιαννάρα μου, ευχαριστώ. Λοιπόν, έχει περάσει κανένα δεκάλεπτο, νομίζω. Ας περάσουμε το δεύτερο χέρι. Λοιπόν, καθίστε να ανοίξουμε αλλαγή κάμερας. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε, εδώ παιδιά, ευχαρίστω να απαντήσω. Τώρα ξεκινάμε να καλύπτουμε λίγο καλύτερα. Χέρι με χέρι το περνάμε λίγο παραπάνω. Θα το βάλω λίγο στο αερόθερμο. Ώρες το 24ωρο είμαστε δίπλα σας.
Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα πόσο θα πάει. Γιάννη, αυτά βάφονται διαφορετικά. Αυτό είναι χρώμα κανονικό για Λεξάν. Δεν είναι αστάρι. Αυτό βάφεται ανάποδα. Δεν βάφω απ' έξω. Βάφω από μέσα. Και κατευθείαν φαίνεται το χρώμα. Και από μέσα βέβαια το σφραγίζεις μετά. Αν το χρειάζεσαι για νητρομεθανόλη, το σφραγίζεις με σπρέι για νήτρο. Αρχίζει και παίρνει μορφή, βέβαια θέλει ακόμα 2 χέρια. Γιατί δεν είναι παντού το ίδιο. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε πείτε μου παιδιά, εδώ είμαι. Κάντε μια κοινοποίηση και ένα like να ανέβει λίγο το live. Να κάνουμε λίγο παρεούλα. Sorry που είμαι με τη μάσκα, αλλά δεν γίνεται να βάψω χωρίς μάσκα. Πείτε μου ό,τι θέλετε να ρωτήσετε, πείτε το. Θα περιμένουμε λίγο να στεγνώσει λίγο αυτό το χέρι που πέρασα τώρα. Και θα περάσουμε και το επόμενο χέρι. Έχω και άλλη μάσκα να ξέρεις, η οποία είναι όλο το πρόσωπο, αλλά δεν έχω φίλτρο. Θέλει να το φίλτρο, γι' αυτό δεν την έβαλα. Κάτσε να τη φέρω να δεις. Και πιάνει όλο το πρόσωπο. Αλλά θέλει έλαγμα το φίλτρο και δεν έχω πάει να πάρω. Κανονικά με αυτή βάφουμε. Το ξέρω, γιατί μικρή πρέπει να πάω στον Πειραιά. Γι' αυτό δεν έχω πάρει, γι' αυτό έχω κι εγώ ένα, έχω φιλτράκι. Έχω άλλο ένα δηλαδή. Λοιπόν, πάμε για το τρίτο χέρι.
Όχι, αυτά είναι δικά μου, φίλε μου. Και είπαμε, όσο περνάνε τα χέρια, τόσο πιο πολύ επιμένουμε. Λοιπόν, πάω να φέρω ένα πιστολάκι, δεν θα αργήσω, έχουμε. Ήρθα πάλι. Λοιπόν, θα το φυσήξουμε λίγο με το πιστολάκι, γιατί το αερόθερμο δεν κάνει τίποτα και θα κόψει το χρώμα. Ναι, φίλε μου, τηλεκατευθυνόμενα είναι. Αυτά που φτιάχνω τώρα δεν τα πουλάω, αλλά γενικά αν θες να σου φτιάξω κάτι μπορώ. Έχω, φίλε μου, κάτσε να σου δείξω, περίμενε. Λοιπόν, εγώ πιο πολύ παίζω drift. Αυτό είναι με brushless, αλλά είναι drift πισωκίνητο. Τι εννοώ όταν εννοώ drift πισωκίνητο? Και τα τιμόνια. Πίσω το μοτέρ, μόνο πίσω κίνηση. Λοιπόν, αυτό εδώ και αυτό είναι πίσω κίνητο drift. Κοίτα και αυτό τιμόνια. Αυτό είναι δικό μου σασί, το οποίο το έχω φτιάξει εγώ. Αυτό είναι drift 1/24. Κοίτα και αυτό τιμόνια. Όλο carbon. 1/24 drift και αυτό. Αυτό εδώ είναι 1/5 κλίμακα, βενζινοκίνητο αμόλυβδη, 32 κυβικά. Και αυτό εκεί είναι με brushless 4S. Είναι τα Traxxas Max. 2 Traxxas Max. Ένα αυτό του γιού μου και εκεί είναι το δικό μου.
Και έχω και αυτά εδώ, τα δύο που είναι crawler. Είναι για να σκαρφαλώνει σε χώματα, πέτρες. Είναι με τα στολίδια τους. Όχι, σε Γιάννα, σε καταστήματα δεν υπάρχει. Εδώ πέρα δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Εγώ το έχω φέρει από Σκωτία. Κοίτα τιμόνια. Πισωκίνητο κι αυτό. Πισωκίνητο κι αυτό. Drift. Ηλεκτρικό, Γιάννη, όχι μου, ναι, ηλεκτρικό. Πλήρως ρυθμιζόμενο. Κάμπερ, κάστερ, Ackerman, τα πάντα τα ρυθμίζεις. Το συγκεκριμένο, επειδή έχει το σασί του είναι λίγο ακριβό, ρυθμίζεται και η κλίμακά του, δηλαδή μπορεί να φτάσει από 1/24 έως 1/30. Τώρα είναι 1/28. Και αυτό εδώ μπάχα είναι, φίλε μου. Αυτό το καπάκι το έχω φτιάξει εγώ, είναι πολυεστερικό. Και η μήτρα για τα καπάκια είναι αυτή. Έχω και άλλο ένα καπάκι εδώ, κρεμασμένο. Ιδιαίτερα δύσκολο δεν είναι. Ιδιαίτερα δύσκολο δεν είναι. Γενικά το drift είναι δύσκολο, αλλά ιδιαίτερα δύσκολο δεν είναι. Γιατί δεν έχει ταχύτητα, είναι drift. Άμα μπεις μέσα στο προφίλ πρέπει να έχω παιχνίδι σε πίστα. Γιατί αυτό εδώ, περίμενε. Όχι X-Max, Max. Αυτό εδώ μέσα είναι πίστα, την οποία τη βάζω κάτω και κάνω drift με το 1.28. Όπα. Φίλε μου, τώρα επίδειξη με το drift δεν γίνεται. Αν μπεις στην ομάδα Snail Sliders, θα δεις. Είναι της ομάδας μας το προφίλ. Που παίζουμε σε πίστα. Snail Sliders. Αυτό είναι ένα προς το 24 όπως είπαμε, ένα 28. Μέσα στο προφίλ πρέπει να έχω, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να έχω βίντεο που παίζω στην πίστα. Γενικά αρκετές φορές τα απογεύματα ανοίγω live και την ώρα που παίζω και βάζω να δει ο κόσμος. Drift με το 1.28. Λοιπόν, περνάω και το άλλο χέρι και τα ξαναλέμε. Αυτό είναι το τρίτο και τελευταίο χέρι.
Αν εννοείς τα καπάκια τα παίρνω διάφανα, τα κόβω και τα βάφω. Εκτός από το μπάχα, εκτός από αυτό το μεγάλο, το οποίο το έχω κάνει εγώ πολυαστερικό. Αυτό είναι πολυαστερικό, το οποίο καλούπι μου είναι αυτό. Αυτό εδώ το μαξάκι, το καπάκι του είναι πολυαστερικό. Τώρα τα καπάκια αυτά τα έχω βάψει όλα εγώ. Άλλα αυτοκίνητα είναι kit και τα έχω συναρμολογήσει, όπως είναι αυτό. Όπως είναι αυτό, το σασί αυτό το έχω φτιάξει εξ ολοκλήρου εγώ. Θα το βγάλω σε λίγο να το δείτε. Αυτά τα σασί είναι αγοραστά και τα καπάκια τα έχω φτιάξει εγώ. Τα έχω βάψει, τα έχω στολίσει, τα έχω κάνει εγώ. Αυτά εδώ, αυτό και αυτό που είναι ίδια, είναι αγοραστά. Δεν έχω κάνει τίποτα. Εκτός από ένα κόψιμο στο καπάκι και να κολλήσω τα αυτοκόλλητα, δεν έχω κάνει τίποτα άλλο. Αυτά εδώ τα έχω βάψει πάλι εγώ. Έχω αγοράσει τα καπάκια, τα οποία είναι αυτά, έρχονται σε αυτό το κουτί. Τα συναρμολογώ και τα βάφω. Και το Porsche. Λοιπόν, τα μύγια για τα καπάκια αυτά, για το 1.28 είναι τα μύγια, είναι ό,τι καλύτερο, ό,τι πιο αληθοφανές υπάρχει. Έχει μέσα μέχρι και καθίσματα και ταμπλό και τα πάντα. Είναι ό,τι καλύτερο. Δεν υπάρχει ποιότητα. Το αγροτικό το Toyota, φίλε μου, μόνο το σασί έχει 3 εκατοστάρικα. Και άλλο 1 εκατοστάρικο περίπου το καπάκι. Να το πάρεις άβαφο. Χωρίς ανεβαμένο και χωρίς να έχει αυτά τα έξτρα φτερά. Στατικό μοντελισμό είναι αυτά, Γιάννη. Αυτά για το 1.24 είναι στατικού μοντελισμού. Απλά δεν φτιάχνεις τη βάση. Κάτσε να ανοίξω να δεις. Ένα λεπτό. Λοιπόν, δεν φτιάχνεις τη βάση. Τη βάση για το σασί είναι αυτή. Έχει δισκόφρενα, έχει καθίσματα, έχει τιμόνια, έχει κουκούλα για να το κάνεις κάμπριο, έχει ταμπλό. Εδώ και τα χειρόφρενα, διαφορικό. Είναι στατικού μοντελισμού. Και παίρνω το καπάκι και το χρησιμοποιώ στο ντριφτάκι μου. Λοιπόν, βάφω και τις προφυλακτήρες. Βγάζει, αλλά βγάζει πάρα πολύ λίγα. Βάφουμε και αυτά τα τελευταία για να βγάλω τη μάσκα. Έχουν γίνει όλα μέσα στην πούδρα.
Α, επιτέλους ανάσανα. Λοιπόν, πείτε μου τι άλλο θέλετε να σας πω. Εδώ κάνουμε φόρτιση στις μπαταρίες. Όχι, δεν μου τα χαλάει. Πάει άχνα, δηλαδή, κάτσε να δεις. Περίμενε. Εδώ τώρα έχει γεμίσει όλο άχνα. Έχει γίνει δηλαδή όλος ο τόπος έτσι. Είναι σαν σπρέι, δεν είναι σαν τα σπρέι αυτοκινήτου. Αυτό στεγνώνει στα 5 λεπτά. Είναι πολύ περιορισμένος ο χώρος εδώ πέρα και δεν έχω να κάνω, δεν έχω αυτή την πολυτέλεια. Δηλαδή όλος ο χώρος είναι αυτός. Είναι... όλος ο χώρος είναι 10 τετραγωνικά, οπότε δεν γίνεται. Έχω πάρει αυτό εδώ το εργαλείο. Ξαναβάζω μάσκα, μετά περνάω έναν αέρα και με ένα σουίφερ και είναι όλα καθαρά μετά. Αεροπλάνο, φίλε μου, δεν έχω. Δεν μένει, Γιάννη, δεν μένει το χρώμα πάνω, δηλαδή και σε 5 μέρες να το κάνω θα φύγει, είναι σκόνη. Φαντάσου χέρι με χέρι στεγνώνει σε 5 λεπτά. Όταν λέω στεγνώνει, το πιάνεις. Δηλαδή πόση ώρα έχουμε βάψει. Κοίτα. Περίμενα να γυρίσω κάμερα. Λοιπόν, το πιάνεις κανονικά. Δεν φεύγει. Είναι το χρώμα τέτοιο που σε 5 λεπτά έχει στεγνώσει. Οπότε με το που έρθει σε επαφή με τον αέρα, μέχρι να πέσει κάτω, η άχνα που βγάζει το σπρέι, έχει στεγνώσει. Είναι πουδρά, είναι. Τι γάμο, φίλε μου, δεν κάνω γάμους, στολισμούς. Μπερδεύτηκες. Και η μαλακία είναι ότι με αυτό το χρώμα, αν κάνεις μαλακία στο βάψιμο, δεν διορθώνεται με τίποτα. Ναι, θα μπορούσα να με παπάς. Θα μπορούσα. Γιατί ρε κουμπάρα κάνω αύριο το live. Ναι ρε φίλε, άμα λείπει ο Παναγιώτης θα λείπει.
Άμα είναι να σου κρατάω παρέα ρε κουμπάρα, να κάνω και αύριο ένα. Έμπλεξα τώρα με τους αρμενιστές εδώ, τη βάψαμε. Λοιπόν, θα περιμένουμε λίγο ακόμα να στεγνώσει καλά. Θα το στήσουμε πάνω στο αυτοκίνητο, θα τραβήξουμε καμιά φωτογραφία της προκοπής και θα βγάλουμε τη μεμβράνη. Λοιπόν, καθίστε να δούμε τώρα αν φαίνεται στο live το χρώμα που έχει βγει. Και είναι και χωρίς, είναι ακόμα μάτ. Λοιπόν, φαίνεται η πέρλα νομίζω. Αλλού κάνει χρυσή, αλλού κάνει πράσινη. Γιάννη, βλέπεις, το ακουμπάς κανονικότατα. Και το έχουμε βάψει το πολύ 10 λεπτά. Να ξέρεις, ψάχνω να βρω Mazda να φτιάξω τον κουμπάρι μου και δεν βρίσκω πουθενά. Κοιτάξτε πέρλα που βγάζει. Χρυσή και πράσινη. Φαίνεται. Εγώ το βλέπω στην οθόνη. Δεν ξέρω αν περνάει στο live. Θα ακούσετε πολλές. Την απόλυτη πρόταση όμως την έχουμε εμείς. Ταβέρνα Γεροπολείο Αυλή στην παραλία της Ελευσίνας. Ελάτε να απολαύσετε τα φρεσκοψημένα κρέατα σούλας και σκάρας με τις τιμές στον πανέμορφο ανακαινισμένο εξωτερικό χώρο μας, ο οποίος διαθέτει ψήξη και θέρμανση ανταποκρινόμενος με θέα το λιμάνι της Ελευσίνας και πρόσβαση σε Τα αφήσουμε να στεγνώσει λίγο ακόμα. Έγινε ωραίο. Ήθελα να το κάνω μαύρο με αυτή την πέρλα, αλλά δεν βρήκα μαύρο και το έκανα άσπρο. Ναι, έχει μέσα μπλε, πράσινο, χρυσό, άσπρο και μέσα το σπρέι έλεγε και πορτοκαλί. Τώρα το χρυσό πορτοκαλί το ίδιο το βλέπω εγώ. Με το βγάλουμε το από πάνω το τέτοιο, τη μεμβράνη, θα πάθετε. Εν τω μεταξύ εγώ πίνω κοκακόλα και θα έχει πέσει όλο το χρώμα μέσα. Τι μαλάκας είμαι. Σωστός φίλε. Με το που βγει η μεμβράνη θα φανούν όλα. Λοιπόν, καθίστε να περάσουμε ένα πανάκι το καπάκι αυτό, να φύγει η πούδρα. Από Αθήνα είμαι φίλε μου. Ναι ρε μαλάκα, πρέπει να πια όλη την πούδρα την ήπια ο μαλάκας. Λοιπόν, καλούτσικα κάθεται. Ναι φίλε μου, τριφτάκι είναι. Σωστός.
Θα μαζέψουμε λίγο τον μπάγκο τώρα. Περίσσεψε χρώμα και για άλλο καπάκι. Τι εννοείς δεν κολλάει? Η πούδρα επάνω στο χρώμα. Δεν σε έπιασα. Το χρώμα πάνω στο, η πούδρα πάνω στο καπάκι δεν κολλάει, όχι. Να. Τώρα το σκούπισα. Με ένα πανάκι. Μια χαρά. Αν υπήρχε έστω και μία πιθανότητα να κολλήσει, δεν υπήρχε περίπτωση να βάψω με όλα τα μοντέλα μέσα. Ακόμα δεν τα έχω κολλήσει για να βάλω μαγνητάκια, αλλά τα βάζω με βέλκρο. Ναι, μικροϊνών, πανάκι μικροϊνών, ναι. Ένα πανάκι απλό. Λοιπόν, εδώ έχουμε μερικές αεροτομές που θα κάτσουμε να δούμε ποια ταιριάζει τώρα, να προσαρμόσουμε καμιά. Πού είσαι ρε Σώρωτο? Λοιπόν, μαζέψουμε λίγο τον μπάγκο και άλλες αεροτομές εδώ. Να μαζέψουμε λίγο τον μπάγκο, να κάνουμε δουλειά. Να βγάλουμε τις απαραίτητες φωτογραφίες. Φίλε μου, υπάρχει πίστα drift, αλλά είναι προσωπική. Είμαστε μια παρέα και έχουμε ένα χώρο και παίζουμε. Αν μπεις στο TikTok εδώ, στο Snail Sliders, θα μας δεις. Έχουμε ομάδα. Έχω ανεβάσει βιντεάκια που παίζουμε στην πίστα. Είχαμε πάει και σαν ομάδα στη Ραφίνα σε ένα φεστιβάλ drift. Είχαμε στήσει περίπτερο. Γενικά δεν το αφήνουμε να πέσει κάτω που λέμε. Μας αρέσει η φάση. Έχω και άλλα ντριφτάκια. Όπως, να, 1/24. Που έχω πίστα από Ταϊλάνδη που παίζω. Τη βάζω δηλαδή κάτω εδώ στο σπίτι και παίζω. Αν μπεις μέσα στο προφίλ μου θα δεις βιντεάκια που έχω από την πίστα μου εδώ στο σπίτι για το 1.24 που παίζω. Ωραία φάση το 1.24 και στρώνεις και παίζεις μέσα σε 5 λεπτά. Και μετά την παίρνεις στην πίστα, την τυλίγεις και τη βάζεις στην άκρη. Λοιπόν, η πίστα είναι εδώ. Μέσα εδώ είναι η πίστα 1.24. Με στατικά μοντέλα ασχολούμαι, αλλά παίρνω τα καπάκια και τα βάζω στα ντριφτάκια μου. Δηλαδή φτιάχνω καπάκια, αλλά για το 1.28. Ας πούμε αυτό είναι στατικό. Και απλά δεν έχω φτιάξει τη βάση. Και αυτό είναι στατικό.
Σε αυτό έχω φτιάξει όλο το αμαξάκι κανονικά και το χρησιμοποιώ σαν stand. Το ξεκουμπώνω, βγάζω το καπάκι, το βάζω στο ντριφτάκι και παίζω. Ρωτήστε με παιδιά, ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Εδώ μαζεύω λίγο τον πάγκο ώστε να μπορέσουμε να βγάλουμε τη μεμβράνη από το καπάκι που βάψαμε. Να γίνει ωραία δουλίτσα. Ντριφτάδικο, τι ντριφτάδικο θες? Ντριφτάδικο στατικό. Ντριφτάδικο στατικό δεν νομίζω ότι υπάρχει. Είναι κλασικά αυτοκίνητα τα οποία που τα βάφεις εσύ μετά από στήσεις και τα κάνεις να φαίνονται drift. Ντριφτάδικο ηλεκτρικό άμα θες, 1/10. Το S2000 το καπάκι είναι αποστατικό. Το μέσα δεν υπάρχει Ελλάδα. Εγώ αυτό το έφερα απ' έξω. Ναι, μάλλον αυτό εννοεί. Εδώ Ελλάδα το 1.24 δεν υπάρχει. Σε drift υπάρχουν touring ταχύτητας που είναι τα Kyosho, τα Mini Z. Αλλά δεν είναι drift, είναι ταχύτητας. Τα Mini Z της Kyosho είναι 1.24 ταχύτητας και δεν γίνεται μετατροπή σε drift, δυστυχώς. Γιατί όπως είδες τα τιμόνια τους είναι αλλού. Όχι, Γιαννάκο μου, δεν γίνεται μετατροπή, δυστυχώς. Γιατί η κρεμαριέρα τους εδώ, κάτσε να σου στείλω, τηλεκατευθυνόμενο drift 1.24 εδώ στην Ελλάδα δεν μπορείς να βρεις. Κάτσε παιδιά, μία ερωτήση θα σας απαντάω. Λοιπόν, Γιάννη, κοίτα εδώ η κρεμαριέρα του, περίμενε να φανεί. Δεν φαίνεται καλά. Βλέπεις πως είναι στραβά τα μπαράκια του εδώ και πως βγαίνει η κρεμαριέρα για να έχει αυτό το τιμόνι. Τα Touring, το Max που στρίβουν είναι τόσο. Το Max που στρίβουν, τα Touring, τα ταχύτητας. Αυτό κοίτα που πάει. Δηλαδή από εδώ που είναι το άλλο Max, κοίτα πόσο έχει ακόμα. Βλέπεις. Καμία σχέση δηλαδή το Touring. Φίλε μου, φορτηγά από ό,τι ξέρω έχει ο Motorsport στον Πειραιά. Ο Technocap, αυτή, Technocap και Motorsport. Από ό,τι ξέρω σε φορτηγά. Τώρα αν είναι και κάποιος άλλος που δεν το ξέρω, συγγνώμη, δεν ασχολούμαι. Λοιπόν, drift σε 1.10 κλίμακα, εδώ Ελλάδα γενικά drift δεν θα βρεις. Θα βρεις drift τετρακίνητο, το οποίο δεν έχει καμία σχέση. Είναι σαν να έχεις ένα αυτοκινητάκι touring και να του βάλεις λάστιχα πλαστικά για να κάνεις drift. Τα τετρακίνητα. Τώρα για πισωκίνητο
Αν θες να σου στείλε μου κάποιο μήνυμα, να σου στείλω ένα-δυο site εξωτερικού. Και τώρα που είναι Black Friday να βρεις αμαξάκι οικονομικό έτοιμο. Μαζί με μπαταρία, μαζί με ηλεκτρικά έτοιμο. Έτοιμο να παίξει. Όπως λέει και ο φίλος, δεν είναι δύσκολο. Δεν ασχολείται σχεδόν κανένας. Βασικά όχι σχεδόν, κανένας δεν ασχολείται. Και λάστιχα που ψάχνουμε να βρούμε δεν βρίσκουμε τίποτα. Τα φέρνουμε απ' έξω ή κάποιοι παίζουν με εκτυπώμενα από εκτυπωτή 3D. Κάτσε σας δείξω ένα λάστιχο από 3D εκτυπωτή, το οποίο το φτιάχνει ένας φίλος στην Αίγινα. Ναι, έλα. Live. Πες μου. Πες μου ρε παιδί μου. Το θέλω να έρθεις εδώ. Μπορείς να έρθεις εδώ και να με δεις. Έρχομαι. Το πίνω πες, αλλά το Έρχομαι παιδιά. Sorry παιδιά. Λοιπόν, να δω μια που μου έχετε... Άστρο, σε πραγματικό έχω πολλά. Άστρο. Υποχρεώσεις φίλε, υποχρεώσεις. AliExpress θα βρούνε, φίλε μου Hornet, θα βρούνε αμαξάκι το οποίο δεν θα είναι της προκοπής και θα το πληρώσουν και ένα σκασμό λεφτά. Δηλαδή αν μπεις Drifted NL, είναι στην Ολλανδία, έχει και Black Friday τώρα, έχει αμαξάκια drift πολύ καλά. Δηλαδή θα πάρεις ένα γιόκομα, θα πάρεις ένα MST, να το ευχαριστείς. Είναι και με έτοιμο καπάκι, οπότε δεν θα χρειαστείς τίποτα. Και είναι RTR, τα έχει όλα, μέχρι και μπαταρία και φορτιστή έχει μέσα. Δεν θα χρειαστείς τίποτα. Πείτε μου παιδιά τι θέλετε άλλο να κουβεντιάσουμε. Εμένα sorry, δεν λέω ότι τα MST δεν είναι καλά, αλλά για μένα τα καλύτερα είναι, για μένα τα Yokomo είναι ότι καλύτερο. Και έχει και Black Friday όπως σου είπα. Λοιπόν, να σας δείξω το σασί που έχω φτιάξει εγώ, το οποίο το έχω και βίντεο μέσα στο προφίλ, το οποίο ανταλλακτικά δεν μπορείς να παίξεις drift πισωκίνητο και να μην είναι ηλεκτρικό, δεν υπάρχει. Εκτός και αν το φτιάξεις, που και πάλι με τόση θερμοκρασία θα κολλήσει το καημένο. Λοιπόν, το σασί αυτό το έφτιαξα μόνος μου εξ ολοκλήρου και πήρα ανταλλακτικά από Yokomo UD2.
Είναι από εποξικό το σασί και είναι σε κλίμακα 1/12 περίπου. Λοιπόν, 1/10, 1/12. Βλέπετε πόσο τη διαφορά που έχουν. Και αυτό τιμόνια στο Θεό. Να είσαι καλά, φίλε μου. Ανάρτηση. Αυτό είναι εξ ολοκλήρου δικό μου, το σασί. Και τα ανταλλακτικά όπως ψαλίδια, πύργοι, άκρα, κρεμαριέρες και διαφορικό είναι από Yokomo UD2. Λοιπόν, όχι, αυτό είναι carbon, είναι από carbon, αυτό είναι από εποξική πλάκα. Λοιπόν, αυτή είναι εποξική πλάκα, την οποία κόβεις κομμάτι και φτιάχνεις ό,τι θέλεις. Είναι σε σκληρότητα λίγο πιο μαλακή από το carbon. Βασικά όχι λίγο, αρκετά πιο μαλακή, αλλά μπορείς να κάνεις κατεργασία. Και είναι οικονομική, βασικό. Γιατί για ένα κομμάτι που ήθελα εγώ 30 επί 30 ήθελα 120 ευρώ. Και με αυτή την πλάκα την πήρα, πόσο είχε, 30 επί 30 το πήρα 25 ευρώ νομίζω, δεν θυμάμαι. Όχι φίλε μου, δεν έχω Audi. Hornet, άμα θέλεις κάτι στείλε μου μήνυμα εδώ στο TikTok να σου απαντήσω ό,τι θες. Ναι, μπορείς να μας δεις. Υπάρχει, έχουμε και ένα μέρος, ένα υπόγειο πάρκινγκ του ζωγράφου που πάμε και παίζουμε και εκεί. Μέσα στα πανεπιστήμια. Αν μπεις μέσα στο προφίλ θα τα δεις. Δηλαδή έχω βιντεάκια, αν ψάξεις, δηλαδή δεν θυμάμαι και που είναι, αν είναι κάτω-κάτω. Θα τα δεις τα βιντεάκια. Δηλαδή αν δεν γίνεται να έρθεις στην πίστα, σίγουρα θα πάμε να παίξουμε αν θες εκεί στο υπόγειο πάρκινγκ πάμε και παίζουμε. Να το. Αυτό το καπάκι το είχα καψούρα και για αυτό το καπάκι έκατσα έφτιαξα σασί. Γιατί το δικό του το σασί ήταν για πέταμα. Στείλε μου όποτε θες. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και κανονίζουμε να πάμε να παίξουμε. Αν δεν γίνεται να έρθεις στην πίστα, γιατί σου είπα είναι λίγο κλειστό το θέμα με την πίστα, θα πάμε να παίξουμε στο υπόγειο πάρκινγκ. Διαμορφώνουμε εκεί πέρα το χώρο με κόνους και παίζουμε. Αυτά τα intercooler και αυτά τα φτιάχνω εγώ. Έδειξα στην αρχή του βίντεο, του live, sorry. Κάτσε να σου δείξω και τώρα. Έχω καλούπια σιλικόνης. Το σουζουκάκι φίλε, άμα δεις μέσα στο στο προφίλ παίζει απίστευτα. Δεν ξέρω αν έχω στο προφίλ μου βίντεο,
Αλλά αν μπεις της ομάδας Snail Sliders, σίγουρα έχω βιντεάκι με το Σουζουκάκι και πάει τούμπανο. Λοιπόν, να πω στο φίλο που με ρώτησε για τα intercooler. Τα intercooler τα φτιάχνω εγώ. Είναι από ρητίνη, την οποία χυτεύω μέσα σε καλούπια σιλικόνης. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Κάτσε, αυτό φαίνεται καλύτερα νομίζω. Είναι ανάγλυφο το NGK επάνω. Κάτσε, πρέπει να έχω ένα βαμμένο. Περίμενε. Έχω ένα βαμμένο, περίμενε να δεις. Λοιπόν. Χειροποίητο εξ ολοκλήρου, έτσι, από τα χεράκια μου. Και βαμμένα τα χεράκια μου. Καθρεφτάκια, άλλα φιλτράκια. Καθρεφτάκια. Τύπου μητρία. Intercooler μαζί με τουρμπίνα. Αυτά που κάνεις ρημούλκης, δεν ξέρω πώς τα λένε. Ψυγιάκια λαδιού. Κάτσε να δεις και το καπάκι. Όχι Γιάννο μου. Αυτές εδώ είναι και αυτές φτιαχτές δικές μου και βαμμένες. Όχι, δουλεύω καλούπια σιλικόνης που ρίχνω μέσα ρητίνη. Γιάννη μου, όχι. Το Σουζουκάκι είναι από τα τελευταία μου που έφτιαξα. Δηλαδή... Περίμενα να αλλάξω μια κάμερα. Περίμενε. Να φέρω ένα καλούπι να δείτε. Να δείτε τι εννοώ όταν λέω καλούπι. Όχι φίλε μου, δουλεύουν όλα. Όλα δουλεύουν. Το Σουζουκάκι που λες Γιάννη το έφτιαξα πριν κάνα δίμηνο. Γεια σου ρε αδερφέ. Λοιπόν, το καλούπι μου είναι αυτό. Είναι σιλικόνης. Ρίχνω εδώ μέσα τη ρητίνη και μετά με το πιστογνώσιο ξεκαλουπώνω. Και βγαίνουν αυτά τα καλούδια. Πείτε μου παιδιά, ρωτήστε με ό,τι άλλο θέλετε. Να κλείσω μια δύο δουλάπες. Τώρα θα έπρεπε να βγάλω τη μεμβράνη από το καπάκι. Αλλά θέλω να τη βγάλω μετά με την ησυχία μου ώστε να μπορέσω να τραβήξω βίντεο. Ώστε να ανεβάσω ένα βίντεο στο προφίλ με το καπάκι βαμμένο. Γι' αυτό δεν έχω βγάλει τη μεμβράνη τόση ώρα. Για όσους μπήκαν τώρα στο live, βάψαμε αυτό το καπάκι Porsche Cayenne, το οποίο βγάζει πέρλες, είναι άσπρο πέρλα, χρυσό, πράσινο, μπλε, ροζ, βγάζει ένα σωρό από χρώματα.
για να το κάνουμε drift car. Λοιπόν, πείτε μου τι άλλο θέλετε να σας πω, να σας εξηγήσω για το βάψιμο, για τα καπάκια, αν θέλετε να σας δείξω κάποιο μοντελάκι.